Εδώ διαβάζουμε τα δεδομένα immobilizer από έναν εγκέφαλο, το οποίο τον αντικαταστήσαμε με άλλο μεταχειρισμένο και θα κάνουμε κατάρριση immobilizer μέσω OBD. Είναι ο εγκέφαλος CDC16U31 σε Skoda Octavia 5 δίλιτρο TDI μοντέλο 2008. Τώρα, όπως γράφει εδώ πέρα reading, θα μας εμφανίσει σε ήχο τα δεδομένα του immobilizer του, το PIN, το CS κωδικό. Ωραία, μας τα εμφάνισε. Πάμε να κάνουμε backup το αρχείο. Εδώ έχω τα δεδομένα από το παλιού του εγκεφάλου. New EQ EDC 16U31 bin. Αποθήκευση. Το κάνουμε αυτό γιατί με αυτό το μεταχειρισμένο εγκέφαλο δεν μπορεί να πάρει μπρος, οπότε θα το κάνουμε τώρα κατάργηση. Τελικά τον εγκέφαλο χρειάστηκε να τον ανοίξω και να τον γράψω στον πάγκο διαδικασία. Τον έχω εδώ πέρα έξω ανοιχτό. Έγιναν οι κατάλληλες τροποποιήσεις στον πάγκο γιατί δεν μ' άφηνε μέσω OBD να διαβάσω και να γράψω. Ωραία. Και θα πάμε εδώ πέρα, δεν βλέπουμε κάποια βλάβη για immobilizer. Και πάμε εδώ πέρα στο adaptation. Θα δούμε στο κανάλι 91. Θα είναι η κατάστασή του, θα έχει αλλάξει σε νούμερο 1 από ό,τι θυμάμαι, δηλαδή να είναι απενεργοποιημένο το immobilizer. Για να το επαληθεύσουμε τώρα. Ναι, η κατάστασή του έχει αλλάξει σε 1. Το immobilizer του είναι ξεκλειδωμένο και είναι έτοιμο να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος το αυτοκίνητο. Το Octavia, το 5, το δίλητο, το πετρέλαιο του 2008 περίπου. Παρ' όλα αυτά βλέπω ο εγκέφαλος έχει πρωτόκολλο επικοινωνίας Kappa Line, το συνδέθηκα, δεν έχει καν πρωτόκολλο επικοινωνίας.